καλοκαίρι οδηγείτε τη μοτοσικλέτα με κοντό παντελόνι? Όχι, γιατί με την παραμικρή πτώση θα έχετε σοβαρές σωματικές κακώσεις. Τι πρέπει να προσέξει ιδιαίτερα ο δικυκλιστής προκειμένου να αγοράσει προστατευτικό κράνος? Το κράνος να είναι εγκεκριμένου τύπου και να ταιριάζει στο κεφάλι του δικυκλιστή που θα το χρησιμοποιήσει. Μια δίκυκλη μοτοσικλέτα που έχει κινητήρα 75 κυβικών εκατοστών κινείται στο επαρχιακό οδικό δίκτυο. Ποιο είναι το μέγιστο επιτρεπόμενο όριο ταχύτητας με το οποίο μπορεί να κινείται? 70 χιλιόμετρα την ώρα. Πότε έχουν τα ελαστικά της μοτοσικλέτας καλύτερη απόδοση? Όταν ζεσταθούν. Γιατί ο δικυκλιστής ακόμα και την ημέρα πρέπει να οδηγεί με τα φώτα αναμένα? Για να είναι καλύτερα ορατός. Μια δίκυκλη μοτοσικλέτα που έχει κινητήρα 120 κυβικών εκατοστών κινείται σε οδό ταχείας κυκλοφορίας. Ποιο είναι το μέγιστο επιτρεπόμενο όριο ταχύτητας με το οποίο μπορεί να κινείται? 80 χιλιόμετρα την ώρα. Η αλυσίδα που μεταδίδει την κίνηση από τον κινητήρα στον τροχό της μοτοσικλέτας, πόση κάθετη ανοχή, δηλαδή να παίζει ελεύθερα πάνω κάτω, πρέπει να έχει αν εξεταστεί στη μέση της αποστάσεως κινητήρα τροχού. 2 έως 3 εκατοστά. Σε ένα ιδανικό φρενάρισμα, τι ποσοστό συμμετοχής έχει το φρένο κάθε τροχού της μοτοσικλέτας? 75% εμπρόστιος και 25% οπίστιος. Όταν βρέχει και οδηγείτε μοτοσικλέτα, σε πόση απόσταση ακολουθείτε ένα προπορευόμενο όχημα? Διπλάσια περίπου από ό,τι σε στεγνό δρόμο. Αν στο δρόμο που οδηγείτε το δίκυκλο υπάρχει ένα τμήμα με πρόσφατη ασφαλτόστρωση, τι κάνετε? Το ακολουθείτε γιατί έχει καλύτερο βαθμό προσφύσεως. Ποιο τύπο αναφλεκτήρα, δηλαδή μπουζί, χρησιμοποιείτε στη μοτοσικλέτα σας? Ίδιο ή αντίστοιχο τύπο με αυτό που καθορίζει ο κατασκευαστής. Οδηγώντας τη μοτοσικλέτα σας βρίσκεστε πίσω από ένα φορτηγό αυτοκίνητο. Τι κάνετε? Το προσπερνάτε ή μένετε σε αρκετή απόσταση πίσω του ώστε να έχετε ορατότητα. Πόσο σφιχτό πρέπει να είναι το κράνος του δικυκλιστή στο κεφάλι του? Να εφαρμόζει χωρίς να σφίγγει το κεφάλι. Ξαφνικά, ενώ οδηγείτε το δίκυκλό σας, εμφανίζεται στο δρόμο μία μπάλα. Τι θα κάνετε? Φρενάρετε γιατί πιθανό να την ακολουθεί κάποιο παιδί. Ποια από τα παρακάτω εξαρτήματα δεν αποτελούν εξοπλισμό του δικυκλιστή? Επιταχυντήρας και διακόπτης φώτων. Μια δίκυκλη μοτοσικλέτα με κινητήρα 200 κυβικών εκατοστών κινείται σε επαρχιακό οδικό δίκτυο. Ποιο είναι το μέγιστο επιτρεπόμενο όριο ταχύτητας με το οποίο μπορεί να κινείται? 90 χιλιόμετρα την ώρα. Ξαφνικά, ενώ οδηγείτε το δίκυκλό σας, συναντάτε στο δρόμο σας μια μεγάλη κοιλίδα λαδιού. Τι θα κάνετε? Περνάτε με κλειστό γκάζι και σταθερό τιμόνι σε ευθεία πορεία.
Όταν αυξάνοντας τις στροφές του κινητήρα του δικύκλου σας περνάτε στην κόκκινη περιοχή του στροφόμετρου, τότε τι συμβαίνει στην υποδύναμη του δικύκλου? Μειώνεται. Σε ποιο ύψος πρέπει να βρίσκονται οι μοχλοί φρένου και συμπλέκτη στο τιμόνι του δικύκλου? Στο ύψος της ανοιχτής παλάμης του οδηγού όταν ακουμπάει στο τιμόνι. Σε μία διασταύρωση έχετε προτεραιότητα οδηγώντας το δίκυκλό σας. Τη διεκδικείτε επίμονα. Όχι, γιατί αυτό είναι επικίνδυνο. Όταν ακολουθείτε οδηγώντας τη μοτοσικλέτα σας σε ένα αυτοκίνητο, σε ποιες θέσεις αποφεύγετε να τοποθετήσετε? Στις θέσεις εκείνες που δεν καλύπτονται από τους καθρέφτες του αυτοκινήτου. Ποιον τύπο λαδιού χρησιμοποιείτε για τον κινητήρα της μοτοσικλέτας σας και κάθε πότε αλλάζετε λάδια? Τον τύπο που έχει τη ρευστότητα που ορίζει ο κατασκευαστής και αλλάζεται σε τακτά χρονικά διαστήματα σύμφωνα με όσα καθορίζουν οι κατασκευαστές των λαδιών και της μοτοσικλέτας. Σε μια σύγκρουση μοτοσικλέτας με αυτοκίνητο, τι πιστεύετε ότι προστατεύει το δικυκλιστή? Το κατάλληλο ντύσιμο και το σωστό προστατευτικό κράνος. Μια μοτοσικλέτα που αναπτύσσει ταχύτητα πάνω από 40 χιλιόμετρα την ώρα πρέπει να διαθέτει μέχρι 2 φώτα πορείας τοποθετημένα συμμετρικά το ένα κοντά στο άλλο. Το ανώτατο επιτρεπόμενο όριο ταχύτητας μιας δίκυκλης μοτοσικλέτας με κινητήρα πάνω από 125 κυβικά εκατοστά όταν κινείται σε αυτοκινητόδρομο είναι 130 χιλιόμετρα την ώρα. Πλησιάζετε οδηγώντας το δίκυκλό σας σε διασταύρωση όπου ο φωτεινός σηματοδότης δείχνει κόκκινο φως. Στο οδόστρωμα μπροστά υπάρχει σημασμένη διάβαση πεζών. Πού θα σταματήσετε περιμένοντας ο σηματοδότης να δείξει πράσινο φως? Πριν ακριβώς από τη σημασμένη διάβαση των πεζών. Ο οδηγός μιας μοτοσικλέτας υποχρεούται όταν οδηγεί να κρατά το τιμόνι με τα 2 χέρια εκτός αν δίνει σήμα σύμφωνα με τις διατάξεις του κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Σε ποια σημεία γύρω από ένα φορτηγό ή λεωφορείο δεν διακρίνεται ένα δίκυκλο από τον οδηγό του φορτηγού ή του λεωφορείου? Ακριβώς από πίσω του. Οδηγείτε το δίκυκλό σας και για κάποια αιτία εκνευρίζεστε υπερβολικά. Πώς ενεργείτε? Σταματάτε την οδήγηση μέχρι να ηρεμήσετε. Πιστεύετε ότι τα φώτα της μοτοσικλέτας πρέπει να είναι αναμένα και κατά τη διάρκεια της ημέρας? Ναι, γιατί έτσι γίνεται ευκολότερα αντιληπτή από τους οδηγούς των άλλων οχημάτων. Αν σε μια ανάβαση με το δίκυκλό σας αντιληφθείτε ότι η σχέση που έχετε στο κυβότιο ταχυτήτων δεν τραβάει, τι κάνετε? Κατεβάζετε μία σχέση. Όταν τοποθετείτε μία σχάρα στο πίσω μέρος του δικύκλου, τι πρέπει να προσέχετε ιδιαίτερα? Να είναι κατά το δυνατόν μπροστά και χαμηλά, ώστε να επηρεάσετε λιγότερο το κέντρο βάρους. Ο έλεγχος της ανοχής των βαλβίδων του κινητήρα του δικύκλου γίνεται μόνο από συνεργείο που λειτουργεί νόμιμα. Ποιον θεωρείτε σωστό τρόπο για το προσπέρασμα προπορευόμενου οχήματος?
Από αριστερά και αφού κάνετε γνωστή την παρουσία και την πρόθεσή σας χρησιμοποιώντας όλη την επιτάχυνση που διαθέτετε. Γιατί είναι απαραίτητο ο δικυκλιστής να φοράει το προστατευτικό του κράνος? Διότι σε περίπτωση πτώσεως οι συνέπειες χωρίς το προστατευτικό κράνος μπορεί να είναι τραγικές. Το φως διασταυρώσεως του δικύκλου σας πρέπει να φωτίζει επαρκώς την οδό κατά τη νύχτα με συνθήκες έθριες. Τουλάχιστον 40 μέτρα μπροστά από τη μοτοσικλέτα. Γιατί είναι επικίνδυνο να οδηγείτε το δίκυκλό σας υπό την επίδραση έστω και μικρής ποσότητας συνοπνεύματος, παραδείγματος χάρη ένα ποτήρι μπύρας? Διότι μειώνεται ο βαθμός αντιδράσεώς σας. Το ανώτατο επιτρεπόμενο όριο ταχύτητας μιας δίκυκλης μοτοσικλέτας με κινητήρα πάνω από 125 κυβικά εκατοστά όταν κινείται σε οδό ταχείας κυκλοφορίας είναι 110 χιλιόμετρα την ώρα. Η αλυσίδα της μοτοσικλέτας χρειάζεται περιοδική λίπανση. Ναι, γιατί έτσι μειώνονται οι φθορές και η θερμοκρασία τόσο της αλυσίδας όσο και των γραναζιών μεταδόσεως της κινήσεως. Διαπιστώνεται ότι μία μοτοσικλέτα εκπέμπει ουσίες ή προϊόντα βλαπτικά για την υγεία του ανθρώπου ή που ρυπαίνουν το περιβάλλον περισσότερο από τα επιτρεπόμενα όρια. Πώς τιμωρείται αυτή η παράβαση? Με πρόστιμο και με επιτόπου αφαίρεση των στοιχείων κυκλοφορίας της μοτοσικλέτας από το αρμόδιο όργανο που βεβαιώνει την παράβαση. Το υγρό του συσσωρευτή του δικύκλου σας χρειάζεται έλεγχο και τι είδους. Ελέγχεται περιοδικά η στάθμη των υγρών του και συμπληρώνεται με αποσταγμένο νερό. Τα φώτα πορείας μιας δίτροχης μοτοσικλέτας έχουν χρώμα λευκό. Διαπιστώνετε ότι το σύστημα πεδίσεως του δικύκλου σας δεν λειτουργεί αποτελεσματικά. Τι πρέπει να κάνετε? Θα απευθυνθείτε σε συνεργείο επισκευής που λειτουργεί νόμιμα για την επισκευή και τον έλεγχο της καλής λειτουργίας. Οι ντίζες γκαζιού συμπλέκτη και φρένων του δικύκλου χρειάζονται λίπανση. Χρειάζονται περιοδικό έλεγχο και λίπανση γιατί διαφορετικά ξεραίνονται και κόβονται. Διαπιστώνεται ότι μία μοτοσικλέτα προκαλεί κατά την κίνηση και τη λειτουργία της θόρυβο πέραν του επιτρεπόμενου ορίου. Πώς τιμωρείται η παράβαση αυτή? Με πρόστιμο και με επιτόπου αφαίρεση των στοιχείων κυκλοφορίας της μοτοσικλέτας από αυτόν που βεβαιώνει την παράβαση. Μία δίκυκλη μοτοσικλέτα που έχει κινητήρα 80 κυβικά εκατοστά κινείται σε αυτοκινητόδρομο. Ποιο είναι το μέγιστο επιτρεπόμενο όριο ταχύτητας με το οποίο μπορεί να κινείται? 80 χιλιόμετρα την ώρα. Γιατί οι αποσβεστήρες κραδασμών, δηλαδή τα αμορτισέρ του δικύκλου, περιέχουν και λάδι? Γιατί με το λάδι επιτυγχάνεται καλύτερη απόσβεση των κραδασμών που δημιουργούνται από τις ανομαλίες του δρόμου. Η ειδική ζώνη που φοράει ο δικυκλιστής στη μέση του χρησιμεύει για να συγκρατεί τη σπονδυλική του στήλη, να προστατεύει τα νεφρά και τα υπόλοιπα όργανα του σώματός του στην περιοχή της μέσης. Το φως πορείας ή τα φώτα πορείας, αν είναι δύο του δικύκλου, πρέπει να φωτίζει ή να φωτίζουν επαρκώς την οδό κατά τη νύχτα όταν οι συνθήκες είναι έθριες σε απόσταση
τουλάχιστον 100 μέτρα μπροστά από το δίκυκλο. Διαπιστώνεται ότι ο οδηγός μιας μοτοσικλέτας οδηγεί για επίδειξη ικανότητας και εντυπωσιασμό ή εκτελεί αυτοσχέδιους αγώνες. Πώς τιμωρείται μια τέτοια παράβαση? Με πρόστιμο και με επιτόπου αφαίρεση των στοιχείων κυκλοφορίας της μοτοσικλέτας και της άδειας ικανότητας του οδηγού από αυτόν που βεβαιώνει την παράβαση για 30 μέρες. Αν με το δίκυκλό σας μεταφέρετε κάποιο μεγάλο αντικείμενο, τότε αυτό επιτρέπεται να προεξέχει από τις πλευρές του δικύκλου ή του εμπρός ή του πίσω ακραίου σημείου λιγότερο από 50 εκατοστά του μέτρου.